Εμείς με τη στάση μας, με την λειτουργία μας κάθε μέρα, οφείλουμε βήμα-βήμα να το αλλάξουμε αυτό. Θέλει πολλή δουλειά. Θέλει πάρα πολλή δουλειά, θέλει δουλειά από όλους και πραγματικά πρέπει να καταλάβουμε ότι η δουλειά του πολιτικού είναι να είναι 2 βήματα πίσω από τον πολίτη σε θέματα προβολής δικής του και της δικής του ζωής και να είναι 2 βήματα μπροστά σε θέματα διεκδίκησης. Δυστυχώς τα πράγματα στην πολιτική γίνανε αλλιώς στα τελευταία χρόνια. Οι πολιτικοί μας βρέθηκαν πολλά βήματα πίσω στη διεκδίκηση και πολλά βήματα μπροστά στην προσωπική τους καλοπέραση. Για να εξειδικεύσουμε λίγο την κουβέντα μας, κύριε Τοπαλίδη. Πρωτογενής τομέας. Για πολλά χρόνια η ραχοκοκαλιά της οικονομίας μας μπορεί να ανακάμψει πλέον. Αντιλαμβάνεστε, κυρία Νολίδου, ότι μόνο εκεί μπορούμε να ελπίζουμε. Γιατί ο τουρισμός είναι συγκεκριμένος, φέρνει ένα αρκετά μεγάλο εισόδημα. Πραγματικά η ναυτιλία είναι και αυτή, φέρνει ένα μεγάλο εισόδημα, αλλά αυτός που δεν μπορεί να αναπτυχθεί, πρέπει να αναπτυχθεί είναι ο πρωτογενής τομέας. Και εδώ έχουμε 3 όπλα. 3 όπλα που έχουμε και κάποια είναι και στην περιοχή μας βασικά. Είναι τα εξαγώγημα προϊόντα που στην περιοχή μας είναι σε γενικές κατηγορίες, θα τα βάλω και μια ειδική μεγάλη που έχουμε μόνο εμείς εδώ στην Δυτική Μακεδονία. Μιλούμε για το λάδι, το κρασί και τη φέτα. Βεβαίως, έχουμε την παγκόσμια πρωτοτυπία, αν θέλετε, έχουμε την ευτυχία εδώ να έχουμε και ένα εξαγώγημα προϊόν, τη γούνα. Τα γουνοφόρα ζώα και τη γούνα. Άρα λοιπόν είναι 4. Μπορεί σε πανελλήνιο επίπεδο να θεωρούνται 3, 4 εξαγώγημα προϊόντα, τα οποία το λάδι δεν υπάρχει σε εμάς, υπάρχουν τα άλλα 3. Υπάρχουν και τα άλλα προϊόντα που εισάγουμε. Για να κλείσει το ισοζύγιο που έχουμε εισαγωγών-εξαγωγών. Είναι το κρέας, το βόηο και το χοιρινό, είναι το γάλα και είναι βέβαια και απορροκυπευτικά. Αντιλαμβάνεστε ότι αν λοιπόν πάμε και στηρίξουμε τις εξαγωγές, και εδώ θα πρέπει να υπάρχει ένας ενιαίος φορέας εξαγωγών. Και αν πάμε και εξειδικεύσουμε βέβαια στην περιοχή μας, υπάρχουν και άλλα προϊόντα, τα οποία κάνουν και με επιτυχία εξαγωγές. Είναι τα ροδάκινα στο Βελβεντό. Τα μήλα στο Βέρμιο δεν κάνουν τόσο εξαγωγές γιατί πάνε στην εσωτερική αγορά, αλλά και αυτά μπορούν να είναι ανταγωνιστικά. Θα πρέπει όμως να έρθουμε και να δούμε και άλλες λειτουργίες. Ο κρόκος, ας πούμε. Βλέπετε ότι στην περιοχή μας υπάρχουν προϊόντα που μπορούν να αναπτυχθούν, αλλά πρέπει και να στηριχθούν. Η φέτα. Θα πρέπει η φέτα να εξάγεται. Όταν παράγουμε ένα τυρί αυτής της ποιότητας και δεν στηρίζεται για να εξαχθεί σε μεγάλες αγορές, σε εξειδικευμένες αγορές ως τυρί υψηλής ποιότητας και προσπαθούν μεμονωμένα η παραγωγή και η τυροκόμη της περιοχής μας και κάποιοι το καταφέρνουν με επιτυχία, εκεί πρέπει να σταθεί το κράτος. Και αυτό κάνουν όλα τα κράτη. Αν δείτε ότι όταν είχε έρθει ο Ερντογάν, είχε φέρει μαζί του 100 επιχειρηματίες για να πάρει προϊόντα τα οποία θα τυποποιήσει και θα εξάγει. Εκεί λοιπόν πρέπει να επικεντρώσει η επόμενη κυβέρνηση. Γιατί η παραγωγή θα δώσει λύσεις και θα φέρει αυτάρκεια. Πήρε ο Ερντογάν προϊόντα να εξάγει σε άλλες χώρες και η Ελλάδα έκανε εισαγωγές ελληνικά προϊόντα ως ξένα. Αυτό δεν γίνεται μόνο με τον Ερντογάν. Η Τουρκία σήμερα. Αναφερθήκατε στον Ερντογάν είναι και πιάνουμε η μεγαλύτερη εξαγωγός χώρα σε προϊόντα που παράγει και δεν καταναλώνει. Είναι μεγαλύτερη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εξάγει σε αραβικές χώρες. Εμείς έχουμε τα προϊόντα τα οποία κάποια παίρνει η Τουρκία, τα μεταποιεί και τα πουλά, κάποια παίρνει η Ιταλία, το λάδι, το κρασί, η Γαλλία, η Γερμανία. Υπάρχει χυμός πορτοκαλιού στη Γερμανία που είναι ελληνικός και μας τον εισάγουν. Έτσι. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι εδώ πρέπει να επικεντρωθούμε και εδώ υπάρχουν λύσεις. Αυτή είναι μία πρόταση λοιπόν δική σας. Τώρα, κύριε Τοπαλίδη, περάσατε από την θέση του αναπληρωτή διοικητή της 3ης Υγειονομικής Περιφέρειας Μακεδονίας. Συνεπώς, γνωρίζετε εκ των έσω όλα τα προβλήματα που προέκυψαν και φυσικά διωγγώθηκαν στις μέρες μας στον ευαίσθητο αυτό τομέα της υγείας. Στην όλη κατάσταση τώρα, την οποία βιώνουμε, έρχεται να προσθεθεί και η δήλωση του Ανδρέα Λοβέρδου. Την παρουσιάσαμε και το παρουσιάσαμε το θέμα και μέσα από τα δελτία, που κάνει λόγο για σοβαρή έλλειψη πόρων στον χώρο της υγείας. Θα μου πείτε, γνωστό αυτό. Η εξέλιξη όμως αυτή προκαλεί ανησυχία στους πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας, καθώς υπάρχει έντονη φημολογία για συγχωνεύσεις και καταργήσεις νοσοκομείων. Ποια είναι η δική σας θέση? Η δική μου θέση καταρχήν είναι ότι θα πρέπει να συγχαρούμε τους ανθρώπους που εργάζονται, τους εργαζόμενους στον χώρο της υγείας, οι οποίοι πραγματικά οπληρώνονται με ελάχιστες αμοιβές, καμία σχέση με τον πραγματικό χρόνο που δουλεύουν και με την απόδοση που έχουν και οι οποίοι βέβαια πιέζονται πάρα πολύ. Βέβαια θα μου πείτε, οι πολίτες δεν εισπράττουν. Βεβαίως και δεν εισπράττουν. Γιατί αν υπάρχουν 3 νοσοκόμες και υπάρχουν 100 πολίτες, και οι νοσοκόμες δεν μπορούν να δουλέψουν και κάνουν υπερπροσπάθεια, και οι 100 πολίτες βέβαια αντιδρούν και αγανακτούν γιατί δεν εξυπηρετούνται.
Αν υπάρχουν 2 γιατροί και κάνουν 15 εφημερίες το μήνα, βεβαίως και δεν θα αποδίδουν στο 100% των δυνατοτήτων τους, γιατί άνθρωποι είναι και αυτοί και δεν προλαβαίνουν στα πάντα ένας γιατρός που να πρωτοπάει. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι σε κλινικές μεγαλύτερες οι γιατροί έχουν 10 και 15 ασθενείς και εδώ φτάνουν να έχουν 50 και 60. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι κανείς δεν είναι ευχαριστημένος. Τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να γίνει λοιπόν μεγάλα νοσοκομεία. Μεγάλοι σχηματισμοί. Εδώ υπάρχει ένα νοσοκομείο στην περιοχή μας το οποίο πληρεί τις προϋποθέσεις και μπορεί να στηριχθεί, και είναι το Ποδοσάκιο νοσοκομείο, σαν κτηριακές υποδομές όμως, γιατί το έμψυχο δυναμικό θέλει πολύ μεγάλη ενίσχυση, και βεβαίως πρέπει άμεσα να ξεκινήσουν οι διαδικασίες για να φτιαχτεί ένα νέο νοσοκομείο στην περιοχή. Η περιοχή λοιπόν μπορεί να συγκεντρώσει υπηρεσίες υγείας και εδώ πέρα πια να έρχονται και άνθρωποι από το εξωτερικό. Γιατί το επιστημονικό δυναμικό, οι γιατροί που έχουμε στην Ελλάδα είναι ανώτατο επίπεδο. Συνεπώς, ένας τομέας που μπορεί πραγματικά να αναπτυχθεί η τοπική μας οικονομία είναι και ο χώρος της υγείας. Μεγάλα νοσοκομεία, μεγάλοι σχηματισμοί για να μπορούν οι πολίτες να εξυπηρετούνται. Έτσι, που να μπορούν να εξυπηρετούν τους πολίτες, όλους τους πολίτες, και να το θέσουμε σε βάση Δυτικής Μακεδονίας και όχι να φεύγουν εκτός. Βεβαίως και αυτή είναι η πραγματικότητα, γιατί οι διακομιδές σε νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης για κλινικές που δεν λειτουργούν είναι καθημερινό φαινόμενο και τεράστιο πρόβλημα. Και εγώ λέω πόσο πια εμείς θα επιτρέψουμε ως πολίτες να υπολειτουργούν οι κλινικές μας. Πόσο πια θα μπορέσουμε να μην αντιδράσουμε σε αυτό το κομμάτι. Και το δεχόμαστε στοικά και αυτό. Να έρθουμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Ένα θέμα που έχει να κάνει με την ΔΕΗ και πρέπει να σταθούμε αρκετά στο σημείο αυτό. Ένα θέμα που αφορά άμεσα την περιοχή μας, κύριε Τοπαλίδη. Προσφάτως καταθέσατε στο Δημοτικό Συμβούλιο αλλά και στο Περιφερειακό τη δική σας θέση για την πώληση των μονάδων της ΔΕΗ, την οποία έχω και μπροστά μου. Τιτλοφορείται «Ο λιγνίτης στα νερά, η εντοπιότητα και οι δίθεν επιταγές της Τρόικα» για την πώληση μονάδων της ΔΕΗ. Μπορούν να αλλάξουν οι αποφάσεις που έχουν πάρθει? Εγώ σας ξαναείπα και πριν ότι μιλούμε για απελευθέρωση του λιγνίτη. Εγώ δεν είμαι πιο ειδικός. Αυτό που ξέρω όμως και από τις σπουδές μου και από γνώση που έχω, καμία χώρα που θέλει να έχει ανάπτυξη δεν μπορεί να μην έχει ένα στρατηγικό καύσιμο. Οι βόρειες χώρες έχουν την πυρηνική ενέργεια, ασχέτως που έχουν νερά. Οι χώρες της Κεντρικής Ευρώπης έχουν το λιθάνθρακα. Οι χώρες της και πυρηνική ενέργεια. Η Γαλλία έχει και αυτή πυρηνική ενέργεια. Η Ελλάδα έχει το λιγνίτη. Πώς μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη όταν ο λιγνίτης, που είναι εθνικό προϊόν, είναι δηλαδή αυτός που δίνει τη δυνατότητα στο κράτος να έχει τον έλεγχο στην ενέργεια και να έχει φτηνή τιμή ενέργειας, περάσει στους ιδιώτες. Πώς θα γίνει αυτό? Αυτό, κυρία Ανουλίδου, το χαρακτηρίζω και στο κείμενο ότι είναι εθνικό ξεπούλημα και είναι έγκλημα. Γιατί δεν καταλήξαμε ποτέ σε ένα βασικό στρατηγικό σχεδιασμό αναφορικά με το λιγνίτη? Εγώ νομίζω ότι έχουμε καταλήξει σε ένα βασικό σχεδιασμό σχετικά με το λιγνίτη. Οι λιγνίτες της περιοχής εδώ ανήκουν και είναι πλούτος του ελληνικού λαού. Η περιοχή αυτή τον εδώ... οποίο τον πουλάμε, ωστόσο. Δεν τον πουλάμε. Ο κύριος Παπακοσταντίνου θέλει να τον πουλήσουμε. Υπάρχει, άρα υπάρχει όνομα πίσω από αυτή. Είναι πρόταση του κύριου Παπακοσταντίνου. Υπάρχουν ευθύνες, κύριε Τοπαλίδη? Βεβαίως και υπάρχουν ευθύνες. Με την ίδια λογική μας λέγανε ότι θα γίνει και στο στρατόπεδο λαθρομεταναστών. Κυρία Ανουλίδου, είναι αυτό που σας είπα στην αρχή. Η Τρόικα θέλει να υπάρχει απελευθέρωση. Απελευθέρωση υπάρχει και με άλλους τρόπους. Μπορεί να πάει ο ιδιώτης να ανοίξει ένα καινούριο ορυχείο και εκεί πέρα πραγματικά να υπάρξει απελευθέρωση. Αν θέλουμε να υπάρξει απελευθέρωση, δεν μπορεί από αυτό το ποσοστό του λιγνίτη που είναι εδώ, το οποίο είναι σε πλήρη παραγωγή, να το δώσει, να το εκμεταλλευτεί κάποιος κάποια χρόνια και μετά να σου μείνει τι θα σου μείνει. Ο λιγνίτης είναι εθνικό καύσιμο. Δεν μπορεί να δοθεί, γιατί πραγματικά δεν θα μπορέσουμε να έχουμε ανάπτυξη. Γιατί πάγωσε τώρα ο κύριος Βενιζέλος στην πώληση των μονάδων? Το σημαντικό για μένα είναι γιατί το έφερε ο κύριος Παπακοσταντίνου. Ο κύριος Βενιζέλος το πάγωσε προεκλογικά για να μην πάρει κόστος. Το σημαντικό για μένα δεν είναι η προεκλογική κίνηση του κύριου Βενιζέλου. Το σημαντικό για μένα είναι γιατί ο κύριος Παπακοσταντίνου, ως άλλος κύριος Ραγκούσης με το νομοσχέδιο για τάξη, φέρνει αυτή την πρόταση, όταν ακόμα δεν έχει τέλεση ειδική στο δικαστήριο που έχει ΔΕΗ με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν δεν έχουν τελειώσει όλα αυτά, γιατί βιάζεται ο κύριος Παπακοσταντίνου? Όταν δεν έχουν γίνει πράγματα που πρέπει να γίνουν. Συνεπώς κάτι άλλο υπάρχει. Κάτι άλλο υπάρχει και πιστεύω ότι ο επόμενος υπουργός κάτι άλλο θα βρει και πραγματικά το νομοσχέδιο που θα έρθει για την απελευθέρωση τότε δεν θα έχει καμία σχέση με αυτό που υπάρχει σήμερα και δεσμεύτηκε και ο Αντώνης Σαμαράς ότι δεν πολλούνται οι λιγνητικές μονάδες στο Ζάπιο 3. Αλλά από εκεί και πέρα
Εμείς, σαν τοπική κοινωνία, πρέπει να δούμε ότι ο Λιγνίτης είναι η περιοχή μας είναι ο Λιγνίτης και είναι πάνω από όλους και όλα. Γιατί η περιοχή μας, ο τόπος μας, είναι η ζωή μας, είναι το μέλλον μας. Μπορεί να συνδυαστεί με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας? Βεβαίως και μπορεί να συνδυαστούν όλα, μπορεί να συνδυαστούν τα πάντα. Ο Λιγνίτης, όχι σαν καύση, κάποιο ποσοστό λέτε να γίνει με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Βεβαίως και να γίνει. Τα νερά. Είναι έγκλημα που δεν υπήρχαν διαδοχικά φράγματα όταν στον Αλιάκμονα π.χ. και σε τόσα άλλα ποτάμια που κατεβαίνουν από τα βουνά μέχρι τη θάλασσα. Για να πραγματοποιηθεί το έργο που είναι στο Λιαρίωνα πέρασαν 15 χρόνια. 15 χρόνια όλη αυτή η ενέργεια πήγαινε χαμένη. Τα νερά όμως είναι του κράτους. Δεν είναι, μπορεί να τα δώσει κάποιον ιδιώτη για να παράγει ενέργεια. Τα νερά παράγουν ενέργεια όταν απελευθερώνονται για να πάνε να ποτίσουν τα χωράφια ή γιατί υπερχειλίζουν τα φράγματα. Δεν χρησιμοποιούνται ανά πάσα στιγμή και ώρα με σκοπό το κέρδος ως προς την ενέργεια. Και αυτά είναι εθνικός πλούτος. Έτσι. Για την εντοπιότητα, κύριε Τοπαλίδη, τι έχετε να πείτε? Για την εντοπιότητα έχω να πω ότι κατέθεσα την πρότασή μου, γιατί αυτή είναι η συγκεκριμένη πρόταση, ότι ο νομός Κοζάνης να μπει στις φθήνουσες και μειονεκτικές περιοχές και αυτό αφορά το σύνολο των δραστηριοτήτων και να μην καταργηθεί έτσι και η εντοπιότητα, αλλά να μπούμε και σε ζώνη ειδικών κινήτρων. Λόγω της δραστηριότητας της ΔΕΗ αφαιρέθηκαν τα κτήματα, τα χωράφια, όλα αυτά τα αγροκτήματα της περιοχής, χιλιάδες θέσεις εργασίας, κυρία Νουλίδου, και πρέπει το κεντρικό κράτος, έχει υποχρέωση μάλλον, να έρθει και να αναπληρώσει. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να μιλούμε ότι για αυτή την περιοχή δεν θα υπάρχει μια εντοπιότητα στο νομό μας για να έρχονται άνθρωποι από έξω να δουλέψουν. Και λέει κάποιος, μα θα στέλνουμε και εμείς έξω. Δεν μιλάω γι' αυτό. Μιλάω για εντοπιότητα στις θέσεις που βγαίνουν εδώ. Όπως ισχύει και τις παραμεθόριες περιοχές και τις περιοχές των κάτω των 10.000 κατοίκων, εδώ πρέπει να έρθουμε και να δούμε πραγματικά σε αυτή την περιοχή που τόσα τις πήραμε, που τις στερήσαμε την ανάπτυξή της, πρέπει να δώσουμε άλλα κίνητρα με ένα ειδικό αναπτυξιακό νόμο και όλα αυτά εντάσσοντάς τα σε ορεινές και ευθύνουσες περιοχές. Για να έρθουμε τώρα στο πετρέλαιο θέρμανσης και φυσικά το επίδομα θέρμανσης που προβληματίζει πάρα πολλούς ανθρώπους. Στα ύψη η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης, πολλές οικογένειες δεν μπορούν καν να συντηρηθούν, πόσο μάλλον όταν είναι και πολύτεκνες οικογένειες. Εσείς τι προτείνετε, τι πρέπει να γίνει? Δεν θα σας πω τι προτείνω εγώ, θα σας πω τι λένε οι πολίτες. Γιατί σας είπα ότι ο πολιτικός πρέπει να είναι ο εκπρόσωπος των πολιτών οι οποίοι τον εκλέξανε στην εξουσία και εκεί να διεκδικήσει. Οι πολίτες λοιπόν σε κάθε περιοχή έχουν πρώτο ένα θέμα, είναι η ανεργία. Μετά έχουν ένα δεύτερο τοπικό θέμα, το οποίο αφορά την περιοχή τους. Εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή είναι η επικαιρότητα και παντού υπάρχει το πετρέλαιο θέρμανσης. Οι γονείς μου, κυρία Νουλίδου, έχουν ένα σπίτι με 2 ορόφους και βρέθηκαν να κάθονται σε 2 δωμάτια. Δεν μπορεί να πληρώνει ένας άνθρωπος 5 και 6.000 πετρέλαιο. Δεν μπορεί να το πληρώνει ο άνθρωπος της ελληνικής πέθρου με 6 μήνες και 7 μήνες χειμώνα. Και αυτά τα περί επιδότησης, και πώς θα προπληρώσει π.χ. ο κάτοικος το πετρέλαιο για να πάρει την επιδότηση μετά, λέω εγώ τώρα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι είναι κυρίαρχο το θέμα. Βεβαίως. Αφορά τους γονείς μας, αφορά εμάς τους ίδιους, αφορά την περιφέρειά μας και αυτό επί του πραγματικά πρέπει να γίνει όμως? Πρέπει να παραμείνει η τιμή εκεί που είναι. Δεν μπορεί να βρεθούν άλλοι τρόποι που να ελεγχθεί η διαδικασία. Πέρα από την τιμή, και το επίδομα δεν είναι ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο? Μα ακριβώς αυτό είναι. Η τιμή είναι ότι επειδή το πετρέλαιο κάνει 1,70 και 1,80 που θα κάνει του χρόνου, γιατί το 1,40 που λέγαμε έχει πάει περίπατο, θα πρέπει να το παίρνει ο πολίτης με 50-60 λεπτά για να μπορεί να είναι βιώσιμος και λειτουργικός. Αν αυτό θα το ονομάσουν επίδομα θέρμανσης, αν αυτό θα το ονομάσουν έκπτωση επί της τιμής, δεν ξέρω πώς επί του φόρου, αυτό αφορά άλλους. Εμάς μας ενδιαφέρει αυτό που θα πληρώνει ο πολίτης όταν θα παραλαμβάνει το πετρέλαιο να είναι σε ένα κόστος που μπορεί να λειτουργήσει. Με τα υπόλοιπα επιδόματα? Τα υπόλοιπα επιδόματα αντιλαμβάνεστε ότι εδώ πέρα υπάρχουν παραλογισμοί. Κόβονται τα πολυτεχνικά επιδόματα. Σε ποια λογική μια οικογένεια που έχει 4 παιδιά πραγματικά θα κοπούν τα πολυτεχνικά επιδόματα? Είδα τώρα, μάλιστα και στο ΤΕΙ, άρχισαν και μειώνονται τα όρια των παροχών προς τους φοιτητές. 20.000 είναι ένα μεγάλο εισόδημα σήμερα, αλλά φανταστείτε για μια πολύτεκνη οικογένεια που έχει εισόδημα 20.000. Είναι πλούσια αυτή η οικογένεια. 20.000 μεικτά, γιατί έχει και τους φόρους και όλα αυτά. Θα πρέπει λοιπόν. Και εδώ ο Αντώνης Σαμάρας έκανε μια πρόταση που μιλάει για αύξηση και για εξισορρόπηση των χαμηλοσυνταξιούχων και βέβαια και για επαναφορά στα πολυτεχνικά επιδόματα και στις παραδοχές στους πολυτέχνους. Άφησα στο τέλος, κύριε Τοπαλίδη, την παιδεία, γιατί είναι ένα κεφάλαιο που σας αγγίζει και λόγω βεβαίως της ενασχόλησής σας στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Πανεπιστήμιο λοιπόν και τη Δυτικής Μακεδονίας. 2 βασικοί πυλώνες
ανάπτυξης της τοπικής οικονομίας που δυστυχώς βρίσκονται υπό απειλή. Τι πρέπει να γίνει στο κομμάτι αυτό? Δεν θέλω να εξετάσω αν υπήρξε βοήθεια από πλευράς και στήριξη από πλευράς τοπικών φορέων. Θέλω να μου πείτε δράσεις που έπρεπε και ενέργειες που έπρεπε να γίνουν από πλευράς πολιτείας και φυσικά που πρέπει να γίνουν τώρα. Κυρία Ανολίδου, η πολιτεία τα τελευταία χρόνια έκανε ό,τι μπορούσε πραγματικά για να μην υπάρχει εκπαίδευση στην περιφέρεια. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα τελευταία 2 χρόνια συντοπίτησά μας η κυρία Διαμαντοπούλου με ιδιαίτερη προσπάθεια να μεταφέρει πόρους από την περιφέρεια στο κέντρο. Θέσεις καθηγητών μεταφέρονται από την περιφέρεια στο κέντρο, θέσεις φοιτητών μεταφέρονται από την περιφέρεια στο κέντρο και όλα αυτά γιατί? Για να στηριχθεί το κέντρο εν μέσω οικονομικής κρίσης. Και εδώ δεν υπήρξε αντίδραση τοπικής κοινωνίας. Πραγματικά δεν υπήρξε αντίδραση τοπικής κοινωνίας. Γιατί αν υπήρχε αντίδραση θα μπορούσαν να υπήρχαν και λύσεις. Και βέβαια δεν μιλώ για αντίδραση εκ των υστέρων. Γιατί θα έρθουμε πάλι τον Ιούλιο μήνα και θα μιλούμε ότι γιατί οι σακτέοι μας μειώθηκαν, γιατί οι θέσεις καθηγητών μειώθηκαν, γιατί τα κονδύλια μειώθηκαν. Θα πρέπει η πολιτική που θα έχουμε σαν περιφέρεια να έχει μια άλλη στρατηγική. Και δεν μιλώ για ελπίδα εδώ, μιλάω για στρατηγική πρόβλεψης. Τα θέματα που μας απασχολούν είναι συγκεκριμένα. Πρέπει να καθίσουμε σαν τοπική κοινωνία και να πούμε ΔΕΗ, ειδικός αναπτυξιακός νόμος, πρωτογενής τομέας, ειδικός αναπτυξιακός νόμος μαζί, τριτοβάθμια εκπαίδευση, νοσοκομεία. 5 πυλώνες. Συμφωνούμε όλοι μαζί και αυτό είναι ένα πλαίσιο διεκδίκησης το οποίο καταθέτουμε στην εκάστοτε κυβέρνηση. Μια κυβέρνηση στην οποία όλοι μαζί πια θα διεκδικούμε για την περιοχή μας. Γιατί εδώ ζούμε, εδώ θα συνεχίσουμε να ζούμε και γι' αυτό το τόπο πρέπει να αγωνιστούμε. Και έτσι θα λειτουργήσουμε. Θα πρέπει να πάψουμε να λειτουργούμε πυροσβεστικά και να έχουμε μια πρόβλεψη. Εδώ λοιπόν στο ΤΕΙ και στο Πανεπιστήμιο πρέπει να κατατεθούν προτάσεις άμεσα. Θεωρώ ότι τα ιδρύματα κάτι έχουν κάνει, αλλά πρέπει και η τοπική κοινωνία να έρθει και να δει τι γίνεται για το πώς θα λειτουργήσουν. Γιατί θα μου πείτε, φέρνοντας φοιτητές στην περιοχή μας, θα λυθεί το πρόβλημα. Μα όμως μεταφερθήκαν φοιτητές το προηγούμενο έτος από